Hello guys. Today I will show you my perfect grace. Enjoy. Είμαστε τα ξακουσμένα, τα γεράκια αντριωμένα της Ελλάδος μας παιδιά. Τη φωνή της πάντα ακούμε και αξένιαστα πετούμε με ένα βότο στην καρδιά. Σκλαβωμένη να μην μείνει η αδελφική καμία. Now let's take a look at the regions. Κι ο εχθρός που θα προβάλλει μόλις τα φάλει θα ακούσει μια φωνή. Σε καρτερούν παιδιά με ελληνική καρδιά. Ο καθένας τους λιοντάρι, τσολιάδες κι φαντάρι ξακουσμένοι συντροφιά. Σε καρτερούν παιδιά με ελληνική καρδιά. Όπου παίζουμε το βόλι και θα μπούμε μες στην πόλη, μες στην Αγιά Σοφιά. Σε καρτερούν παιδιά με ελληνική καρδιά. Ο καθένας τους λιοντάρι, οι τσολιάδες κι οι φαντάρι ξακουσμένοι συντροφιά. Σε καρτερούν παιδιά με ελληνική καρδιά. Όπου παίζουμε το βόλι και θα μπούμε μες στην πόλη, μες στην Αγιά Σοφιά. Δεν θα μας τα πάρουν πάλι της Ασίας τα κρογιάλι και του τμόμου τις κορφές. Δεν θα πάνε στα χαμένα όνειρα ζωντανεμένα κι οι ελπίδες μας κρυφές. Κι αν οι Τούρκοι μας βυθούνε όλοι με ορμή, τους καρτερούμε στη γραμμή. Σαν τους βράχους θα μας βρουνε βράχοι αληθινοί και θα βγούσουν μια φωνή. Σε καρτερούν παιδιά με ελληνική καρδιά. Ο καθένας τους λιοντάρι, τσολιάδες κι φαντάρι ξακουσμένοι συντροφιά. Σε καρτερούν παιδιά με ελληνική καρδιά. Όπου παίζουν με το βόλι και θα μπούμε μες στην πόλη, μες στην Αγιά Σοφιά. Σε καρτερούν παιδιά με ελληνική καρδιά. Ο καθένας τους λιοντάρι, τσολιάδες κι φαντάρι ξακουσμένοι συντροφιά. Σε καρτερούν παιδιά με ελληνική καρδιά. Όπου παίζουμε το βόλι και θα μπούμε μες στην πόλη, μες στην Αγιά Σοφιά.